Έλα, εξαφανίστηκε η τραγουδίστρια. Αλλά σε λίγες μέρες παίζουμε, τι έγινε? Τι να σου πω, αυτή γύρισε και είπε σε όλους ότι δεν θα ξανατραγουδήσει αν δεν πει πρώτο το όνομά της. Βρείτε τη χορευταρού, αυτή θα ξέρει. Ναι. Έλα, βρήκαμε τη χορευταρού. Έρχομαι. Σ' ακούω. Τι δεν να σου πω, δεν ξέρω είπα. Δεν ξέρω που είναι. Λέγε που είναι η τραγουδίστρια. Εσύ ξέρεις. Δεν ξέρω τίποτα. Μίλα. Σου λέω. Δεν ξέρω τίποτα. Αφήστε την δεμένη και βάζετε τη σφιδετέλια και ζεμπέτικα. Δεν θέλω να χορέψει καθόλου. Όχαμαν. Πως με γέλασες, άιντε γεια σου, μου την έσκασες. Τι τραβάω εγώ για αυτήν, Θα μου πεις. Θα με βάλεις να χορέψω. Θα με αφήσεις. Θα σου πω τότε. Πρώτα θα μου πεις. Σ' ακούω. Άντε. Πρόσεξε να μην μου έχεις πει ψέματα. Θα μετανιώσεις. Όχι σου λέω. Λύστε με. Την αλήθεια σου είπα. Θα τα πούμε σε λίγο. Γιατί εξαφανίστηκες και δεν θες να τραγουδήσεις? Γιατί δεν θέλω να τραγουδήσω. Τι θα πει? Δεύτερο όνομα στη Μαρκίζα. Απαπά. Δεν υπάρχει πρώτο και δεύτερο όνομα στις ομάδες. Ξέχασέ τα αυτά. Μόνο αν πω πρώτο το όνομά μου επάνω. Μόνο τότε δέχομαι να τραγουδήσω. Τελείωσε. Δεν θα τραγουδήσεις, Όχι. Ωραία. Θα τη δέσετε και θα την αφήσετε χωρίς σοκολάτα τουλάχιστον ένα μήνα. Και θα δούμε αν θα τραγουδήσεις. Και πού το ξέρεις εσύ που μου αρέσουν οι σοκολάτες? Όλα τα ξέρω εγώ. Από πού τα ξέρεις? Σιωπή. Περίμενε, μη φεύγεις. Σ' ακούω. Εντάξει, θα τραγουδήσω. Δώστε μου τώρα τη σοκολάτα. Όχι. Πρώτα να τραγουδήσεις. Πήγαινε φέρει και τη χορευταρού. Κράτα το χέρι μου και παναστέρι μου. Εμείς θα ζήσουμε κι ας είμαστε φτωχοί. Σοκολατίτσα. Στην υγειά σου, Μάρια. Στην υγειά σας. Μήπως θες κανένα τσιπουράκι? Βάλε μωρέ ένα. Μήπως θες λίγη σοκολατίτσα? Θα πάρω. Έτσι γίνονται οι δουλειές, παιδιά. Λοιπόν, πάμε για την τελευταία εκδήλωση πριν το καλοκαίρι με Θεοδωράκη και ρεμπέτικα. Παρασκευή στο Just όπως και οι υπόλοιπες. Σας περιμένουμε! Τι περιμένουμε, ποιον περιμένουμε?